Και λοιπόν που λέτε, αυτή η εκδήλωση δεν ξεκίνησε από κάποια γενική περιβαλλοντική ανησυχία μας. Ξεκίνησε από μια πολύ συγκεκριμένη εικόνα. Ένα ρέμα και μια πλαγιά, εδώ στα Τσίτζινα, γεμάτα μπάζα, πέτρες, κεραμίδια, μαδέρια και σκουπίδια. Και δεν είναι υπόθεση της περασμένης εβδομάδας αυτό. Είναι εκεί εδώ και τουλάχιστον 4 χρόνια, όταν το πρωτοπήραμε χαμπάρι. Κάθε χειμώνας και κάθε καλοκαίρι που περνάνε, προσθέτει κάτι καινούριο πάνω στα παλιά. Η εικόνα αυτή δεν είναι εξαίρεση. Είναι σύμπτωμα ενός ευρύτερου προβλήματος της ανεπαρκούς ή ανύπαρκτης διαχείρισης αποβλήτων σε απομακρυσμένα χωριά όπως αυτά του Πάρνονα. Η τοπική αυτοδιοίκηση, θα το πω κύριε Γιαννόπουλε, δήλωσε και συνεχίζει να δηλώνει έλλειψη μέσων, μηχανημάτων, πόρων. Και αφού έγινε η αρχή, το ρέμα και η πλαγιά γίνανε σκουπιδότοποι. Τότε λοιπόν αναρωτηθήκαμε, μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι, θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι? Από τη μια να μιλάμε για τουριστική ανάπτυξη, τα Τσίτζινα είναι τουριστικός προορισμός πια. Γεμίζει κόσμο όχι μόνο Ιούλιο-Αύγουστο, αλλά και όλα τα Σαββατοκύριακα του χειμώνα. Μιλάμε επίσης για μονοπάτια ευρωπαϊκής διασύνδεσης, για φυσικό πλούτο, για πολιτιστικό απόθεμα. Και απ' την άλλη, κλείνουμε τα μάτια στην πραγματικότητα. Μπάζα στις ρεματιές, παλιά στρώματα, συσκευές στην άκρη του δρόμου, οικοδομικά και αγροτικά απόβλητα πεταμένα όπου να είναι. Ψάχνοντας λοιπόν για λύση για τα δικά μας μπάζα, γνωρίσαμε το νομικό και το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο είμαστε όλοι υποχρεωμένοι να λειτουργούμε. Και γνωρίσαμε και το συλλογικό σύστημα ΑΑΝΕΛ, που είναι υπεύθυνο για την οργάνωση και την εποπτεία των εργασιών εναλλακτικής διαχείρισης οικοδομικών αποβλήτων. Και αποφασίσαμε μαζί τους να οργανώσουμε αυτή τη συζήτηση, γιατί θέλουμε να ανοίξει ένας ουσιαστικός διάλογος. Αλλά όχι μόνο αυτό, θέλουμε επίσης να υπάρξει ενημέρωση. Τι προβλέπεται από την νομοθεσία, τι έχει γίνει μέχρι τώρα, τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα, ποιοι είναι οι ρόλοι των πολιτών, των επαγγελματιών, των υπηρεσιών. Και θέλουμε να προκύψει και ευαισθητοποίηση. Γιατί όσο τεχνική και αν είναι η διαχείριση των αποβλήτων, το πρώτο βήμα είναι πάντα η αλλαγή νοοτροπίας. Σήμερα θα ακούσουμε για τα διαφορετικά είδη αποβλήτων. Για τα οικιακά, που λίγο πολύ είναι ενταγμένα σε κάποιο σύστημα αποκομιδής. Πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης βέβαια. Για τα ογκώδη, παλιά έπιπλα, συσκευές, στρώματα. Τα γεωργικά, κλαδιά, χορτάρια και κυρίως για τα οικοδομικά απόβλητα, που είναι και το μεγαλύτερο ακανθώδες ζήτημα εδώ στα χωριά. Υπάρχει η νομοθεσία. Υπάρχει και το ορυπαίνον πληρώνει. Όμως, πόσοι γνωρίζουμε πώς εφαρμόζεται αυτό στην πράξη? Υπάρχει κάποιο σχέδιο ή πρόβλεψη για περιοχές με γεωγραφική απομόνωση όπως ο Πάρνονας? Υπάρχουν λύσεις που να μην στηρίζονται μόνο στην ατομική ευθύνη, αλλά και στη συλλογική υποστήριξη, στην τεχνική βοήθεια, στη συνεργασία? Με αυτά τα ερωτήματα δίνουμε σήμερα το λόγο σε 2 ανθρώπους που μπορούν να μας φωτίσουν διαφορετικές πλευρές του προβλήματος και ελπίζουμε τις λύσεις. Είναι ο Γενικός Διευθυντής του Συλλογικού Συστήματος Ανακύκλωσης Αδρανών Νοτιού Ελλάδας, κύριος Χάρης Μουρκάκος, που θα μας εξηγήσει τι προβλέπει το θεσμικό πλαίσιο για τη διαχείριση των ΑΕΚ, πώς μπορεί να εφαρμοστεί και πώς αυτό μπορεί να γίνει εφικτό ακόμα και σε μικρές ορεινές κοινότητες. Και στη συνέχεια, ο Αντιδήμαρχος Καθαριότητας και Ανακύκλωσης του Δήμου Σπάρτης, ο κύριος Δημήτρης Γιαννόπουλος, θα μας μεταφέρει τη σημερινή εικόνα από πλευράς Δήμου, τις δυνατότητες που υπάρχουν, αλλά και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί η αλήθεια είναι απλή. Αν δεν μιλήσουμε ανοιχτά, δεν θα λύσουμε τίποτα. Και αν δεν δούμε το πρόβλημα όλοι μαζί, δεν θα υπάρξει ούτε καθαρό περιβάλλον, ούτε βιώσιμη ανάπτυξη, ούτε μέλλον. Σας ευχαριστώ και ξεκινάμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λέγομαι Χάρης Μουρκάκος. Προσπαθώ εδώ και
12 χρόνια επισήμως να διοικήσω αυτό το φορέα, την ανακύκλωση αδρανών Νότιας Ελλάδας. Αυτό είναι μια στιγμή κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία έχει λάβει έγκριση από τον Ελληνικό Οργανισμό Ανακύκλωσης στη βάση πιστοποιημένων και συγκεκριμένων κριτηρίων για να οργανώνει τις εργασίες εναλλακτικής διαχείρισης. Η ανακύκλωση είναι μόνο μία εργασία. Υπάρχουν και άλλες εργασίες. Σε αυτό το περίεργο που μέχρι πρόσφατα αφανές ρεύμα αποβλήτων, τα απόβλητα εξκαφών, κατασκευών και κατεδαφίσεων, κοινό στα Μπάζα. Η Περιφερειακή Ενότητα Λακωνίας είναι εντός της εμβέλειάς μας. Υπάρχουν συνεργαζόμενες εγκαταστάσεις επεξεργασίας που εκτελούν εργασίες ανάκτησης στα απόβλητα που μπαίνουν μέσα υποχρεωτικά. Να σας πω ότι εδώ και αρκετό καιρό δεν υπάρχει περίπτωση να εκδοθεί οικοδομική άδεια από το Τεχνικό Επιμελητήριο χωρίς να υπάρχει μέσα στα δικαιολογητικά έκδοση της άδειας σύμβαση με συλλογικό σύστημα. Το λέω λιγάκι απλά για να καταλάβετε ότι και ο νομοθέτης πλέον ακολούθησε την Ευρωπαϊκή Οδηγία την 98 του 2008. Το θεσμικό πλαίσιο δημιουργήθηκε το 2010 με Οδηγία 36-259 και έτσι κάπως βελτιώθηκε με το 2021 με την έκδοση του 48-19. Τα λέω αυτά, θα κρατήσω μόνο 5 λεπτά για να σας κουράζω με νούμερα, νόμους κτλ. Γιατί ο λόγος για τον οποίο βρισκόμαστε εδώ πέρα και πρέπει να γίνει η συζήτηση είναι να δούμε πώς πραγματικά θα μπορέσει όχι απλά να ευαισθητοποιηθεί, γιατί η λέξη ευαισθητοποίηση είναι τεράστια. Δεν γίνεται ούτε μόνο με μία ενημέρωση, ούτε μόνο με μία δημοσίευση. Θα πρέπει να γίνει βιωματικά. Και αυτό είχα σκοπό, πήγαμε και μαζέψαμε. Αυτά είναι Μπάζα. Είναι τα επικίνδυνα στοιχεία που υπάρχουν μέσα στα Μπάζα. Τα Μπάζα είναι 38 διαφορετικοί κωδικοί, σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Κατάλογο. Το μεγαλύτερο κατά βάρος υπορρεύμα είναι τα απόβλητα εξκαφών, χώματα και πέτρες. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά, όπως θα δείτε, επικίνδυνα. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα όταν διατίθενται ανεξέλεγκτα σε ένα τέτοιο περιβάλλον, σαν αυτό το θαυμάσιο περιβάλλον που υπάρχει εδώ πέρα. Στις πόλεις, στη Σπάρτη συγκεκριμένα, η πρώτη επαφή έγινε το 2008 με τον τότε δήμαρχο. Βέβαια δεν υπήρχε πλαίσιο, δεν υπήρχε τίποτα. Μετά με το Δήμο Σπάρτης, μετά από πολλά χρόνια έχουμε εξαιρετική, θα έλεγα, συνεργασία. Σαν Δήμος αφήνουν οι πολίτες δίπλα στους κάδους τα Μπάζα, έτσι. Και εκεί γίνεται κάτοχος ο Δήμος, γιατί πρέπει να πάει να τα μαζέψει μέσα στην πόλη του. Αυτές οι περίφημες μπλε σακούλες. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για το Δήμο. Ένα τεράστιο πρόβλημα και για τα κοστολόγια του που ανεβαίνουν, γιατί δεν θα έπρεπε να είναι αυτά τα πράγματα εκεί, αλλά αν δεν το κάνει και αυτά τα Μπάζα φύγουν να πάνε στη χωματερή, αντί να πληρωθούν στη μονάδα, ξέρω εγώ, με 3 ευρώ τον τόνο για να τύχουν νόμιμης διαχείρισης και πάνε, δεν ξέρω που πηγαίνουν βέβαια τα απόβλητα, τα οικιακά αυτή τη στιγμή, νομίζω πηγαίνουν στο Δήμαρχε, στην Τέρνα. Έχει ένα τέλος εισόδου 90. Τα 6 γίνονται 90. Αυτό είναι πρόβλημα για το Δήμο. Είναι πρόβλημα για τη διαχειριστική διαδικασία του Δήμου, αλλά ο Δήμος δεν είναι ένα πρόσωπο πράγμα. Ο Δήμος είμαστε όλοι μας. Άρα, δηλαδή, αν συνδεθεί αυτό το πράγμα, θα δούμε ότι όποιος πάει και κάνει αυτή τη δουλειά, ουσιαστικά μεταφέρει την ευθύνη σε όλο τον πληθυσμό και στον διαχειριστή, που πρέπει να έχει τη γνώση για να πώς θα τα διαχειριστεί. Γιατί, πραγματικά, δεν μπορείς. Αυτό είναι... Λοιπόν, οπότε, δεν θέλω... έχω μελετήσει και με την κυρία Βουλουμάνου, έτσι, και με τον Ηλία, τον Φλόρο, σε μια συζήτηση που είχαμε και χτες, να μελετήσουμε να δούμε με ποιον τρόπο αυτός ο παράδεισος μπορεί να προστατευτεί. Και πιστέψτε με, υπάρχουν πολύ εύκολοι τρόποι.
Το θεσμικό πλαίσιο λέει υποχρεωτικά ότι πρέπει να πάνε σε μια μονάδα. Οκ. Πρέπει όμως να λάβουμε λιγάκι υπόψη την μορφολογία του χώρου που παράγονται αυτά τα απόβλητα, τις αποστάσεις από το να πάνε στις μονάδες, το αν μπορούν αυτά τα απόβλητα να ακολουθήσουν τη γνωστή σε όλους μας πυραμίδα εναλλακτικής διαχείρισης από την καλύτερη λύση μέχρι την λιγότερο επιθυμητή, η οποία, αν έχετε υπόψη σας, είναι υποχρεωτική. Πρέπει να εφαρμόζει. Το όποιος δεν την εφαρμόζει απλά παρανομεί στον νόμο. Το καλύτερο απόβλητο είναι αυτό που δεν παράχθηκε ποτέ. Το πιο φτηνό, το πιο καλό για το περιβάλλον, άρα μιλάμε για πρόληψη. Πρόληψη δημιουργίας αποβλήτου. Είναι η κορυφή της πυραμίδας, αλλά αυτό είναι δράση. Δεν είναι εργασία. Μετά πάμε, αν παραχθεί ένα απόβλητο, θα πρέπει κατά προτεραιότητα να το προετοιμάσουμε για να επαναχρησιμοποιηθεί. Δεν το διαθέσουμε. Ένα γεραμίδι που δεν έχει σπάσει από τη σκεπή θα πρέπει να μπει στην άκρη για να πάει να χρησιμοποιηθεί ως κεραμίδι. Μπορεί βέβαια να έχει και άλλη χρήση. Μπορεί κάποιος να θέλει να σερβίρει μετά από κατάλληλη επεξεργασία, ξέρω, ένα κοτόπουλο πάνω στο κεραμίδι και να το βγάζει και να κάνει το τραπέζι του. Ένα τούβλο επίσης. Αυτό λέγεται προετοιμασία για επαναχρησιμοποίηση και επίσης γλιτώνει από τον κάτοχο των αποβλήτων που έχει αυτή την αμαξιά με τα μπάζα όλα στα χέρια του, τον γλιτώνει και από έξοδα, γιατί φεύγει από τη διαδικασία του να πάει να μπει σε μια μονάδα και να πληρωθεί. Εάν το κεραμίδι είναι σπασμένο, πρέπει να το ανακυκλώσουμε. Να πάρουμε από μέσα την ενέργεια που χρησιμοποιήθηκε και να το κάνουμε ένα λεπτό κοκοηλικό, το οποίο μπορεί να ενσωματωθεί και σε δημοσία έργα, έχει προδιαγραφές, πληρωτικό είναι, δεν είναι τίποτα. Αυτή είναι η ανακύκλωση. Η ανακύκλωση, μετά την ανακύκλωση, είναι οι άλλες εργασίες ανάκτησης. Στη δική μας την περίπτωση, άλλη εργασία ανάκτησης μεταγενέστερης από την ανακύκλωση είναι η επίχωση. Με συγκεκριμένης κατηγορίας απόβλητα, στις περισσότερες περιπτώσεις τα χώματα και τις πέτρες, δεν χρειάζεται να τα πας υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις στη μονάδα. Μπορείς όμως να βελτιώσεις ένα ανάγλυφο, μια μηχανική διαδικασία σε ένα χώρο που χρειάζεται αποκατάσταση. Και στο τέλος είναι η τελική διάθεση. Δηλαδή να πάει σε υγειονομική ταφή. Ό,τι μείνει μετά από όλες αυτές τις διαδικασίες, ναι, να πάει για υγειονομική ταφή. Μέσα στα μπάζα υπάρχουν πάρα πολλά επικίνδυνα, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά λεφτά. Που αν το ήξερε αυτός ο οποίος πάει και τα πετάει αδιακρίτως και τα λοιπά, νομίζω ότι θα του δινόταν ευκαιρία να το σκεφτεί για άλλη μια φορά. Οι Κινέζοι λέγανε, μια παλιά κινέζικη παροιμία για τον ορισμό του αποβλήτου, ότι είναι ένας φυσικός πόρος τοποθετημένος σε λάθος μέρος. Προς αυτή την κατεύθυνση πηγαίνοντας να δω που είναι αυτή η χωματερή που έχει αρχίσει να γίνεται, το πρώτο που παρατήρησα ήταν ότι είχε ένα τεράστιο κομμάτι αλουμίνιο. Πεταμένο. Εκεί μαζί με κάτι άλλα μπάζα. Το ακόμα καλύτερο είναι ότι σε ορισμένα από αυτά τα αλουμίνια υπάρχει μέσα καλώδιο με χαλκό. Αυτό το πράγμα πήγε και έγινε πρόβλημα, αντί να βοηθήσει με την αξία του, είτε στη δημιουργία μιας θέσης εργασίας, είτε σε κάτι άλλο. Αυτό έχει οικονομική αξία. Τώρα βέβαια βρήκα και καθαρό χαλκό, καλώδιο. 7 ευρώ το κιλό, ο χαλκός. Εύκολα καθαρίζεται. Αυτός που το βλέπει αυτό ως απόβλητο, ως σκουπίδι, δεν μπορεί να συνεισφέρει σε αυτό το οποίο ψάχνει.
Ειδικά σε απομακρυσμένες περιοχές, ποιο είναι, υπάρχει ξέρω εγώ, μια κατάσταση, μια γεωργία, προσπαθεί να τη βγάλει ο κόσμος, να γίνει αυτό που πρέπει να γίνει. Τώρα τα βλέπετε, αυτά είναι παραδείγματα πραγματικά, πρωινά. Φανταστείτε αυτό το πράγμα. Φανταστείτε αυτό το πράγμα σε μεγαλύτερο μέγεθος. Εννοώ σε ποσότητα. Το αλουμίνιο, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να έχει γύρω στα, ξέρω εγώ, 70-80 λεπτά το κιλό. Το αλουμίνιο. Αλλά το χειρότερο όλων, εάν δεν... Μπλέξαμε τις σακούλες, μισό λεπτό. Εάν δεν μπορέσουμε αυτά που ουσιαστικά αυτό εδώ που βλέπετε που είναι και ένας διακόπτης και ένας διακλαδωτής και τα λοιπά, αν κάποιος πάει να κατσαβιδάει και τα ανοίξει μέσα, θα δει ότι έχουν από μπρούτζο μέχρι δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Έχουν και επίχρησα ορισμένοι. Προσέχτε όμως το μαγικό. Ξέρετε τι είναι αυτό? Θα μου πείτε ένα καλώδιο. Ναι, είναι ένα καλώδιο. Αλλά είναι ένα καλώδιο το οποίο έχει από μέσα ασημένια επικάλυψη. Αυτό έχει γύρω στα 20 γραμμάρια μέσα ασήμι. Εάν αυτό το πράγμα αποτελεί πρόβλημα σε αυτή την ομορφιά και κάποιος είναι σαν να πηγαίνει να πετάει, ξέρω εγώ, λεφτά και να δημιουργεί πρόβλημα. Εντάξει, ξέρουμε ότι τα λεφτά δημιουργούν πρόβλημα. Το γνωρίζουμε αυτό όλοι. Αλλά δεν μπορεί να του αλλάζει την ταυτότητα. Αυτό δεν είναι απόβλητο. Ούτε αυτό είναι απόβλητο. Αυτό εδώ μέσα είναι ένα κεραμίδι που δεν ξέρω πόσο χρόνο είναι. Αλλά τέλος πάντων έχει μια ιστορία. Έχει χρησιμεύσει. Έφτασε στο τέλος κύκλου της ζωής γιατί κάποιος αποφάσισε ότι ναι παιδιά θέλω κάτι άλλο γιατί βάζει νερά, τέλος πάντων το βγάζω και το πάω εκεί. Αν αυτό πάει στο ρέμα, εντάξει δεν θα το μολύνει, αλλά θα δημιουργήσει άλλα προβλήματα. Δεν μπορεί σε μια περιοχή που έχει τέτοιο βύθισμα να πηγαίνει κάποιος να κλείνει τους δρόμους του νερού. Αυτό είναι εγκληματικό. Είναι εγκληματικό για το κοινωνικό σύνολο. Διότι εδώ με κάποιο τρόπο το νερό έχει κάποιους δρόμους και φεύγει όταν πέφτει. Αν αυτοί οι δρόμοι κλείσουν, ας φανταστεί ο καθένας τι μπορεί να γίνει. Θέλω να πω, τα επικίνδυνα τα οποία επίσης υπάρχουν και πρέπει σαν γενικές πληροφορίες πολυορεθάνες, χημικά που χρησιμοποιούνται στα οικοδομικά, στις κατασκευές, έτσι σύντομα. Δεν θέλω να σας δείξω επίσης αυτά εδώ, αυτά και τα δύο υλικά είναι 100% ανακυκλώσιμα. Είναι διωγγωμένη πολυστερίνη, δηλαδή το πρόβλημά τους είναι ότι είναι ελαφρομερή και όταν κάποιος φορτώσει ένα φορτηγό με τέτοια είναι ασύμφορο στη μεταφορά. Γιατί ανεβαίνει, ξέρω εγώ, έχει πάνω 200 κιλά και πηγαίνει, μοιράζει τα έξοδα της μεταφοράς σε κάθε κιλό πάνω και καθίσατε ασύμφορο. Για αυτό το πράγμα υπάρχουν πολύ απλές λύσεις, μικρές, τοπικές, πρεσούλες. Χράτς, τα μαζεύουμε και κάποιος έρχεται και τα παίρνει. Δεν χρειάζεται να πάνε στο ρέμα. Μιλάω τώρα σαν Χάρης Μουρκάκος. Με ό,τι γνώση έχω αποκομίσει αυτά τα, ξέρω εγώ, 20 χρόνια που ασχολούμαι με αυτή τη διαδικασία. Πραγματικά, αν δεν υπάρξει εμπλοκή και του παραγωγού του αποβλήτου, δηλαδή αυτού ο οποίος αποφάσισε να κάνει την αλλαγή της στέγης, αλλά και είναι ο υπόχρεος διαχειριστής, αλλά και του συλλέκτη μεταφορέα, για να οδηγηθούν κάποια πράγματα εκεί που πρέπει να οδηγηθούν, με έναν σωστό τρόπο, διότι για να φύγει ένα φορτηγό από εδώ και να κατέβει στη μονάδα του
στην εξαιρετική μονάδα του Βαγγέλη του Κολιάκου από τους Μολάους που είναι εδώ και πιθανά να χρειαστεί να σας πει δύο πράγματα για το τι γίνεται μέσα στις μονάδες, γιατί λέμε ότι πάνε στις μονάδες τα απόβλητα, αλλά τι γίνεται από εκεί και πέρα. Και πιο μετά, Βαγγέλη, αν θέλεις να πεις δύο λόγια, έτσι. Για να πάει εκεί κάτω όμως, θα πρέπει να είναι τόσο σωστά μελετημένη η φόρτωση του φορτηγού, έτσι, για να πεις ότι ναι, ο ρηπαίνων πληρώνει, αλλά να μην ρημάζει και ο ρηπαίνων που έχει κάτσει, ας πούμε, και πρέπει να δώσει ένα μηνιάτικο για να πάει ένα φορτηγό εκεί που πρέπει να πάει. Πώς θα το γλιτώσει σαν βάρος, κάνοντας αυτό που λέμε και θα το έχετε ακούσει χιλιάδες φορές, διαλογή στην πηγή. Αυτό που έκανα εγώ ή αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα εδώ με αυτά τα απόβλητα. Αυτά θα πάνε, αν δεν τα θέλει κανένα σας, θα τα πάρω εγώ στο αυτοκίνητο να μου και θα τα πάω στην Αθήνα. Και θα τα αφήσω έξω από έναν κάδο να δείτε για πότε θα εξαφανιστούν. Αυτά. Γιατί πραγματικά έχουν οικονομική αξία. Τώρα, υπάρχει ένας νόμος. Υπάρχει το γράμμα του νόμου, υπάρχει και το πνεύμα. Και εκεί πέρα με σωστή κουβέντα και με σωστή συνεννόηση, ειδικά σε τέτοιες μικρές κοινότητες που όμως το πρόβλημα φαίνεται. Φαίνεται, είναι ορατό και είναι η αρχή του. Ας σκεφτούμε λιγάκι ένα μπροστά, ας πούμε, στα επόμενα 200 χρόνια, 5-6 γενιές μπροστά. Τι θα γίνει εδώ? Δεν σταματάει ο χρόνος. Αν δεν το κόψουμε εμείς αυτή τη στιγμή, και είναι εύκολο να κοπεί εδώ πέρα. Στη Σπάρτη πιθανά να μην είναι, εννοώ σε αστικό ιστό με διάφορες αυτές γύρω-γύρω, επειδή είναι και πάρα πολλά τα μπάζα και τρώει μεγάλη λεζάντα, θα επιτρέψτε μου την έκφραση, ο Δήμος. Έτσι. Τα φορτώνουν εκεί πέρα, κάτι θα κόψει το λαιμό σου και εσύ είσαι υπεύθυνος. Ο Δήμος έχει βέβαια την υποχρέωση, με βάση τον κώδικα, να καθαρίζει τα απόβλητα από την γεωγραφική του εμβέλεια. Υποχρεωμένος. Υπάρχει νόμος. Οπότε και οποιαδήποτε παράνομη απόρριψη θα πρέπει, που είναι στη γεωγραφική εμβέλεια, θα πρέπει να πάει να καθαρίσει ο Δήμος. Γίνεται κάτοχος ο Δήμος και θα πρέπει να τα οδηγήσει. Ξέρω όμως ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί είναι και μετρημένοι οι πόροι, είναι και μετρημένοι. Τα ξέρω αυτά τα πράγματα. Απλώς η συνεργασία που εμείς έχουμε με το Δήμο Σπάρτη όλα αυτά τα χρόνια, ας πούμε, έχει δείξει ότι τέλος πάντων κουτσά, στραβά, αυτά προχωράει σαν διαχείριση. Εννοώ υπάρχουν αποτελέσματα. Αλλά θα πρέπει και ο Δήμος να ελέγχει τα δικά του τα έργα. Γιατί και τα έργα που εκτελεί σαν κύριος του έργου, όταν τα πάρει μια δημοπρασία, ξέρω εγώ, πώς το λένε, θα πρέπει να του βάλει οπωσδήποτε υποχρέωση να οδηγήσει τα μπάζα εκεί που πρέπει. Γιατί αν δεν το κάνει και πάει αυτός και τα πετάξει κάπου αλλού, μετά θα τα βρει μπροστά του ο Δήμος, γιατί η κυρία Βουλουμάνου πιθανά έκανε μια καταγγελία και να πει πηγαίνετε εκεί και καθαρίστε. Και αυτό έχει να κάνει. Δηλαδή πρέπει να συντονιστούν λιγάκι οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης Α και Β βαθμού και η περιφέρεια, η οποία επίσης εκτελεί έργα στη γεωγραφική εμβέλεια του Δήμου, δεν ελέγχεται, μένουν τα μπάζα εκεί και ξαφνικά καλεί το Δήμος να πάει τα σηκώσει. Ο Δήμος έχει πολύ μεγάλες υποχρεώσεις και σε αυτό το κομμάτι, πραγματικά σε αυτό το κομμάτι, εμείς είμαστε έτοιμοι να υποστηρίξουμε την οποιαδήποτε περίπτωση χρειαστεί με το Δήμο που έχουμε τη συνεργασία. Δεν θέλω θα έχουμε την ευκαιρία και με τις ερωτήσεις που είμαι σίγουρος ότι έχετε χιλιάδες και να μην παγώσει κάτι δήμαρχος εκεί πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε στο Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μουρκάκο, για όλα τα ενδιαφέροντα. Εγώ κρατάω το ότι ο φυσικός πόρος είναι τοποθετημένος σε λάθος μέρος. Είναι φυσικό, το απόβλητο είναι φυσικός πόρος τοποθετημένος σε λάθος μέρος και ότι τα μπάζα έχουν οικονομική αξία, κάτι που δεν πάει το μυαλό μας μέχρι τώρα.
και ότι μπορούν να βρεθούν τοπικές λύσεις. Μια αισιοδοξία μας δημιουργήσατε. Αλλά χρειάζεται συντονισμός. Οπότε έρχεστε στη σωστή στιγμή να μιλήσετε. Καλημέρα σε όλους. Τη σημερινή εκδήλωση χαιρετίζει ο Δήμαρχος μας Μισχάτης Μπακαλόπουλος, ο οποίος λόγω αναλυμένων υποχρεώσεων δεν μπορεί να παραστεί εδώ. Έχουμε μεγάλη διοργάνωση με την εκδήλωση του ΣΕΓΑΣ, για όσους δεν γνωρίζουν. Να ξεκινήσω εγώ με τη σειρά μου σαν αντιδήμαρχος καθαριότητας και ανακύκλωσης. Θα πρέπει να σας πω 10 πράγματα, να σας ενημερώσω λοιπόν γενικότερα πώς λειτουργεί η καθαριότητα και η ανακύκλωση στο Δήμο μας. Τι μπορεί να κάνει ο Δήμος γενικότερα λοιπόν, όχι μόνο στη Σπάρτη αλλά και σε όλη την εμβέλεια του οποίου του ανήκει. Όπως λοιπόν ανήκει και αυτό το όμορφο χωριό σήμερα στην εμβέλεια του Δήμου μας. Είναι μεγάλη χαρά να βρίσκομαι σήμερα μαζί σε αυτό το πανέμορφο χωριό του Πάρονα αλλά και του Δήμου μας. Και ακόμα μεγαλύτερη χαρά να μιλήσουμε και να ενημερώσουμε για τα θέματα που ταλανίζουν τα τζίτζινα και όχι μόνο. Με ένα από αυτά να είναι η εναπόθεση αδρανών και ογκωδών υλικών που αμαυρώνουν την εικόνα του χωριού σας. Πριν όμως μιλήσουμε φίλες και φίλοι για αυτό το θέμα, θα ήθελα πρώτα να σας ενημερώσω για την στρατηγική που έχουμε και υλοποιούμε τόσο στα θέματα καθαριότητας όσο και στα θέματα ανακύκλωσης. Στον τομέα της καθαριότητας, τους τελευταίους 17 μήνες που αναλάβαμε ως νέα Δημοτική Αρχή, έχουμε καταφέρει να είμαστε υπερήφανοι για αυτό να αλλάξει άρδιν η εικόνα του Δήμου μας. Είναι μια προσπάθεια συλλογική, θα πρέπει να γνωρίζετε, γιατί χωρίς τη βοήθεια των εργαζομένων του Δήμου, οι οποίοι είναι πρωτοστάτες, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τόσο σύντομα αυτό το αποτέλεσμα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να πω ότι γίνομαι συχνά αποδέκτης παραπώνων για τους καθαρισμούς σε αρκετές κοινότητες του Δήμου μας. Οφείλω να ομολογήσω ότι έχουν συσσωρευτεί εδώ και πολλά χρόνια αρκετά προβλήματα. Και αυτά, όπως γνωρίζετε, δεν λύνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν υπάρχουν μαγικά ραβδιά, υπάρχει όμως η βούληση και με σωστό προγραμματισμό ήδη έχουμε καθαρίσει αρκετά σημεία και περιοχές που δεν είχαν καθαριστεί ποτέ στο Δήμο μας. Στο παρελθόν. Και πιστεύω ότι με τη δουλειά και τον προγραμματισμό που κάνουμε θα γίνει ένας από τους καθαρότερους Δήμους της χώρας μας. Γιατί αυτός είναι ο στόχος μας και αυτό μας αξίζει. Θα θέλαμε όμως και τη δική σας βοήθεια σε αυτό το σημείο. Το λέω και το επαναλαμβάνω. Δεν εναποθέτουμε ογκώδη υλικά τύπου στρώματα, καρέκλες, καναπέδες, κρεβάτια, ηλεκτρικές συσκευές και διάφορα μικροαντικείμενα οικιακής και επαγγελματικής χρήσης, αλλά και κλαδιά, αποκοπές και κλαδέματα δέντρων. Χωρίς να έχουμε προηγουμένως ενημερώσει την υπηρεσία καθαριότητας, με ένα απλό τηλεφώνημα και η υπηρεσία μας ανταποκρίνεται άμεσα. Και να ξέρετε ότι η υπηρεσία μας λειτουργεί 5 μέρες εβδομαδιαίως, από Δευτέρα έως Παρασκευή όσον αφορά τα ογκώδη, διότι σε άλλους Δήμους λειτουργεί ή 1 μέρα ή το πολύ 2 μέρες την εβδομάδα. Πολλοί δε συνδημότες μας με καλούν απευθείας και άμεσα φροντίζω να λυθεί το πρόβλημά τους. Οπότε, για οποιοδήποτε θέμα να απευθύνεστε στην υπηρεσία και σε μένα προσωπικά και θα φροντίσουμε να λυθεί το πρόβλημά σας άμεσα. Θα ήθελα να επισημάνω δε ότι για το έτος 2024 η υπηρεσία μας συνέλεξε και εναπόθεσε από την πόλη της Σπάρτης και την ευρύτερη περιοχή των κοινοτήτων της 570 τόνους ογκωδών υλικών. Και θα μου επιτρέψετε τώρα να αναφερθώ σε ένα άλλο μεγάλο θέμα για το οποίο δυστυχώς υπάρχει και μεγάλη παραπληροφόρηση. Το θέμα της ανακύκλωσης. Γιατί πολλές φορές γράφεται και λέγεται ότι δεν γίνεται ανακύκλωση. Όχι απλώς γίνεται ανακύκλωση, αλλά να σας πω ότι για πέρσι μέσω της υπηρεσίας μας συγκεντρώθηκαν 1.000 τόνοι καθαρού ανακυκλωσίμου υλικού. Συν 300 τόνους μέσω τα λεγόμενα σπιτάκια του Φόσδα, κατά τα οποία πάρα πολλοί συμπολίτες μας εναποθέτουν προς όφελός τους, προς οικονομικό όφελός τους με την μέθοδο του κουπονιού. Ο στόχος λοιπόν της υπηρεσίας μας, αλλά και γενικά της νέας Δημοτικής Αρχής αυτής, είναι να ξεπεράσουμε τους 1.800 τόνους καθαρής ανακύκλωσης.
και ευελπιστώ ότι με τη βοήθεια όλων σας θα το πετύχουμε. Να περάσουμε στο γενικότερο θέμα της διαχείρισης των αποβλήτων. Πρόκειται για ένα μεγάλο ζήτημα, όχι μόνο για το Δήμο Σπάρτης, αλλά για όλη τη χώρα. Αφορά το σύνολο των υλικών που απορρίπτουμε ή εναποθέτουμε. Και εδώ χρειάζονται κάποιες διευκρινήσεις. Το 2024 συγκεντρώθηκαν με υπηρεσία καθαριότητας 12.000 τόνοι σύμμικτων υλικών, τα λεγόμενα σκουπίδια. Γνωρίζουμε όλοι ότι τα ρίχνουμε στους πράσινους κάδους και έχουμε ως νέα Δημοτική Αρχή προμηθευτεί ήδη 500 νέους πράσινους κάδους. Για την ανακύκλωση στους μπλε κάδους και έχουμε ήδη προμηθευτεί 270 νέους μπλε κάδους. Πρέπει να παραδεχθούμε όλοι ότι οι ανάγκες του Δήμου είναι αυξημένες και αυξάνονται διαρκώς. Για να μπορέσουμε λοιπόν να ανταποκριθούμε σε αυτές τις ανάγκες, προχωρήσαμε στην καταμέτρηση όλων των κάδων πράσινων και μπλε, ούτως ώστε να γνωρίζει ο Δήμος τον αριθμό που διαθέτει και έτσι να είναι σε θέση να προγραμματίζει την κάλυψη των αναγκών του. Και δεν σας κρύβω ότι οι ανάγκες, φίλες και φίλοι, είναι τέτοιες που χρειαζόμαστε ακόμη περισσότερους πράσινους και μπλε κάδους. Είμαστε επίσης από τους Δήμους που φέραμε και τους μοβ κάδους, στους οποίους βάζουμε ενδύματα και υποδύματα. Και αυτό είναι ένα πρωτοποριακό στοιχείο για το Δήμο μας και θα πρέπει να σας αναφέρω ότι για το 2024 συγκεντρώθησαν 35 τόνοι υποδύματα και ενδύματα σε αυτούς τους μοβ κάδους. Επίσης έχουμε έρθει σε συνεννόηση με μια ιδιωτική εταιρεία και σε σύντομο χρονικό διάστημα θα τοποθετηθούν στην ευρύτερη περιοχή του Δήμου μας 35 κάδοι τηγανελαίων και άλλων ελαίων οικιακής χρήσεως. Αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό. Κάθε νοικοκυριό απορρίπτει αυτό που ονομάζουμε οργανικό απόβλητο, το οποίο μπορεί να φτάσει στο σημείο, λοιπόν, το τελικό του στάδιο είναι η κομποστοποίηση και να γίνει ένα οργανικό λίπασμα. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε και πώς γνωρίζετε αυτό, είναι εδαφοβελτιωτικό το λίπασμα αυτό. Δηλαδή, για να γίνω πιο κατανοητός, δηλαδή, το φαγητό που περίσσεψε λοιπόν από την κουζίνα μας, ή μία ντομάτα, ένα φρούτο και όλα αυτά είναι οργανικά απορρίμματα. Είναι λοιπόν το απόβλητο της κουζίνας και θα πρέπει να γνωρίζετε όλοι οι φίλες και φίλοι ότι το 47% των απορριμμάτων, των σύμμικτων απορριμμάτων του Δήμου αφορά τα οργανικά απορρίμματα, τα οποία βγαίνουν από την κουζίνα του σπιτιού μας. Και αυτό λοιπόν το απόβλητο, το οποίο αποσυντίθεται, μειώνει, όπως είπαμε, τα σύμμικτα σκουπίδια, άρα και το κόστος που επομίζεται και ο Δήμος και το νοικοκυριό. Γιατί αυτό το κόστος το επομιζόμαστε όλοι μας. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να αλλάξουμε σιγά σιγά νοοτροπία για τον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόμαστε τα σκουπίδια. Πρέπει όλοι μας να μπούμε σταδιακά στη διαδικασία να διαχωρίζουμε τα σκουπίδια. Αυτό που αποκαλούμε διαλογή στην πηγή. Εμείς, το κάθε νοικοκυριό, είμαστε η πηγή. Εμείς πρέπει να βάλουμε στον μπλε κάδο το πλαστικό, το χαρτί, το αλουμίνιο, όπως είπε ο κύριος Μουρκάκος, και όλα τα συναφή που ενδέχεται να μπουν στο μπλε κάδο της ανακυκλώσεως. Στις μπλε καμπάνες τοποθετούμε, δεν ξέρω, υπάρχουν στο Δήμο μας αρκετές καμπάνες, αν έχετε δει, το γυαλί, γιατί και αυτό είναι να ανακυκλώσουμε υλικό. Στο μοβ κάδο, όπως προείπα, το ρούχο και τα οργανικά απορρίμματα, δηλαδή τα σκουπίδια του νοικοκυριού που είπαμε παραπάνω, να τα βάζουμε σε άλλους ξεχωριστούς κάδους. Αυτοί οι κάδοι λοιπόν αυτή τη στιγμή στην πόλη μας δεν υπάρχουν. Μιλάμε για τους καφέ κάδους. Ήδη ο Δήμος θα δρομολογήσει την προμήθεια καφέ κάδων, ξεκινώντας πιλωτικά από το κέντρο της Σπάρτης, όπου υπάρχουν και οι περισσότερες επιχειρήσεις εστίασης που απορρίπτουν οργανικό υλικό. Σταδιακά αυτή η προσπάθεια τείνει να επεκταθεί σε όλο το Δήμο. Όμως δεν είναι μόνο το οργανικό υλικό που παράγει κάθε σπίτι και επιχείρηση.
είναι και τα χημικά που απορρίπτουμε. Το είδαμε και αυτό στην ομιλία του κύριου Μουρκάκου. Από ένα σπασμένο θερμόμετρο υδραργύρου μέχρι τις μπογιές και τους διαλύτες από βαψίματα τα οποία αναποθέτουν διάφοροι συμπολίτες μας. Γιατί αυτά τα υλικά είναι επικίνδυνα και για τη δημόσια υγεία μας. Θα πρέπει να ενημερώνουμε την υπηρεσία μας και να γίνεται ο προγραμματισμός για την αποκομιδή τους. Και πάμε σε ένα μεγάλο πρόβλημα για το οποίο μίλησα στην αρχή, τα λεγόμενα αδρανή υλικά. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ, λοιπόν, ο λόγος που βρισκόμαστε όλοι εδώ σε αυτή την όμορφη εκδήλωση είναι και τα αδρανή υλικά. Δηλαδή, μία μεγάλη μορφή, τα αδρανή υλικά έχουν πάρα πολλές μορφές για όσοι τα γνωρίζουν, αλλά θα σας πω για αυτά τα αδρανή υλικά που ταλανίζουν και το συγκεκριμένο χωριό. Είναι τα υλικά, τα δομικά υλικά από υφιστάμενες κατασκευές, υλικά τοιχοποιίας και σκυροδέματος από κατεδαφίσεις, κεραμίδια, ξύλα, υλικά από ασφαλτοστρώσεις ή τσιμεντοστρώσεις και άλλα. Είναι ακριβώς αυτά τα υλικά που κάποιοι προτίμησαν να τα πετάξουν στο ρέμα, σε μία πλαγιά ή στην είσοδο του χωριού τους, δημιουργώντας άσχημη εικόνα σε όλους τους κατοίκους και επισκέπτες. Προτίμησαν δηλαδή την εύκολη λύση, αντί να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να καλέσουν οι ίδιοι ένα φορτηγό για να τα μαζέψει. Και εγώ λέγω το εξής: δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται μία διαπάνη της τάξεως 20, 30, 40, 50, 100.000 ευρώ να συντηρήσει, να ανακατασκευάσει, να κατεδαφίσει, να φτιάξει ένα καινούριο σπίτι κάποιος συντημότης μας εδώ πέρα ή κάποιος ο οποίος μπορεί να μην είναι από εδώ, αλλά θέλει να επενδύσει σε αυτό το χωριό και δεν μπορεί να δαπανίσει 200, 300, 500 ευρώ σε έναν ιδιώτη να φύγει αυτό το πράγμα και η κακή εικόνα, η αισθητική εικόνα του χωριού. Αυτό είναι η δική μου άποψη και η δική μου σκέψη. Αναρωτώ με δηλαδή από μόνος μου. Γιατί όταν γκρεμίζουν έναν τοίχο του σπιτιού τους, δεν πρέπει να πετούν τα μπάζα στο ρέμα, αλλά να φροντίζουν να πληρώσουν, όπως είπαμε, έναν ιδιώτη, για να τα πάει εκεί που πρέπει. Και αυτό είναι η δική τους υποχρέωση, κυρίες και κύριοι. Όσον αφορά λοιπόν το δικό σας χωριό, η υπηρεσία καθαριότητας έχει φροντίσει να μεταφέρει τους κάδους μεγάλους, για όσοι γνωρίζουν, ήταν πάρα πολλά χρόνια στο κέντρο του χωριού σας. Θεώρησε η υπηρεσία ότι δημιουργείται πρόβλημα και ότι αμαυρώνει την εικόνα λοιπόν του ωραίου και όμορφου χωριού σας. Έχουν μεταφερθεί εκτός στην είσοδο. Σε κάποιους δεν τους άρεσε εξ αρχής, έχω ενημερωθεί, όμως είμαι σίγουρος ότι έχουν αλλάξει άρδιν την εικόνα αυτή και τους αρέσει αυτή η εικόνα και πιστεύω ότι είναι και καλύτερη. Έχουμε ενισχύσει και με μικρούς κάδους ακόμη το χωριό σας καφέ και δεν είμαι γνώστης αν χρειάζονται και άλλοι. Αλλά αν χρειάζονται και άλλοι θα γίνει και αυτό. Αυτά τα λίγα για την ώρα. Θα πρέπει να μου επιτρέψετε να συγχαρώ τον Περιβαλλοντικό Εξορρυκτικό Πολιτιστικό Σύλλογο τα Τζίζινα για την πρωτοβουλία τους να διοργανώνουν αυτή την εκδήλωση και ιδιαίτερα την πρόεδρο την κυρία Βολουμάνου. Και κλείνοντας θα πω, ενημερωμένοι πολίτες είναι ενεργοί πολίτες και εμείς θέλουμε ενεργούς πολίτες. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε και εμείς πολύ, κύριε Γιαννόπουλο, για αυτή την κατατοπιστική παρουσίαση που κάνατε. Πραγματικά δείχνει ότι ο Δήμος είναι σε μια κατεύθυνση πάρα πολύ θετική να ελέγξει, να οργανώσει το θέμα της αποκομιδής και της διαχείρισης των αποβλήτων όλων των ειδών. Θα μείνω σε ένα θέμα, στη διαλογή στην πηγή και ανακύκλωση και διαφόρων ειδών κάδη και κάδη ελαίων και κομπόστ και χημικά. Πιστεύετε ότι χρειάζεται όμως ο κόσμος περισσότερη ενημέρωση από ό,τι έχει μέχρι τώρα για να μπορεί να εκπαιδευτεί, για να μπορεί να συνεργάζεται? Κάνετε κάτι σαν Δήμος Σπάρτης γι' αυτό? Ευχαριστώ, βέβαιως. Εδώ είμαστε για να απαντάμε στο μέτρο του δυνατού από όσα γνωρίζουμε. Δεν είμαστε καθηγητές πανεπιστημίου, όπως καταλαβαίνετε, αλλά από ό,τι γνωρίζουμε θα απαντήσουμε. Όσον αφορά την ανακύκλωση, υπάρχουν ήδη, ο Δήμος έχει ξεκινήσει φέτος ένα ποσό, ένα κονδύλι λοιπόν της τάξης των 30.000 ευρώ για διάφορες δράσεις
το οποίο ξεκινά σύντομα. Ήδη λοιπόν στις 30 του μήνα επισκεπτόμεθα 2 τμήματα δημοτικών σχολείων, επισκέπτονται την Αθήνα για μια πολύ ωραία έκθεση όσον αφορά την ανακύκλωση. Θα γίνουν δράσεις όσον αφορά, είπαμε, την ανακύκλωση. Όσον αφορά η γενικότερη ενημέρωση, και εγώ πιστεύω και συμφωνώ μαζί σας ότι ο κόσμος θέλει ακόμη αρκετή ενημέρωση. Είναι κάποιοι που κάνουν πώς δεν ξέρουν, γιατί υπάρχει και αυτή η μερίδα του κόσμου, ενώ είναι γνώση των πραγμάτων, σου λένε δεν γνώριζα, αλλά υπάρχουν, είμαι σίγουρος, και πολίτες μας, συνδημότες μας, οι οποίοι δεν γνωρίζουν αρκετά πράγματα ακόμη. Έχουμε άλλο ένα. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε ερωτήσεις. Ποιος θέλει να... Ο κύριος Ψυχογιός. Ναι. Τελεί. Ο Γιάννης ο Ψυχογιός. Ο Γιάννης ο Ψυχογιός, ήταν το πρώτο χέρι που είδα. Γιάννης Ψυχογιός. Επειδή εδώ μένω 3 τουλάχιστον μήνες το καλοκαίρι, παρατηρώ ορισμένα πράγματα τα οποία μπορεί να σας μεταδώσω. Είπατε για τη μετακίνηση των κάδων από εδώ και σωστή κίνηση, γιατί ήταν μέναν πολλές φορές απόβλητα από τα τσιταβέρδα και τα άλλα και μύριζαν λόγω της ζέστης του καλοκαιριού και ο χώρος ένα γύρο και ήταν και αντιαισθητικό. Έγινε σωστή η κίνηση του συλλόγου μας και απομακρύθηκαν. Πλην όμως ο χώρος εδώ που κατοικείται από πολλές οικογένειες έμεινε χωρίς κάδους. Η γυναίκα μου για να πάει τα σκουπίδια πρέπει να πάει τουλάχιστον 200 με 300 μέτρα. Χρειάζονται λοιπόν, κύριε Αντιδήμαρχε, μικροί κάδοι. Δεν χρειάζονται, 3-4. Πιστεύω θα αρκέσουν. Εδώ ένα γύρο κάπου να βρούμε κάποια γωνία να τους βολέψουμε, όχι εδώ μπροστά στην πλατεία, προς Θεού. Στη βρύση πιο πέρα, κάπου εκεί, έναν από κάτω, να έχει πρόσβαση και το μικρό σας σπιδιάρικο για να τους συλλέξει. Γιατί αλλιώς άμα τους βάλουμε από κάτω σε μια οικογένεια... Εντάξει, ευχαριστούμε. Νομίζω το είπε ήδη ότι έχουν πυκνώσει και θα πυκνώσουν κι άλλο. Όχι. Ναι, το προείπα αυτό, είμαι σύμφωνος. Εάν υπάρχουν ελλείψεις κάδων, αυτό θα γίνει τάχιστα. Ένα άλλο που θέλω να επισημάνω και δεν σας ενημέρωσα προηγουμένως, η υπηρεσία μας λοιπόν όσον αφορά τα ογκώδη υλικά προτείνει μέσω του Συλλόγου, μέσω του Προέδρου, μέσω όλων των κατοίκων εδώ πέρα να βρεθεί κάποιο σημείο και των ογκωδών και των αδρανών υλικών. Ογκωδών μιλάμε για καρέκλο-τράπεζα, γενικά τώρα αυτά στρώματα, αυτά μιλάω ογκωδών υλικών, τα οποία να αποθέτεται εδώ πέρα. Να βρεθεί κάποιο σημείο το οποίο να μην είναι εμφανή. Καταρχάς να μην είναι σε σημείο εμφανή. Πρώτον. Δεν μπορεί ο επισκέπτης ή ο κάτοικος να βλέπει αυτά. Δεύτερον, θα πρέπει ένα σημείο προσβάσιμο στο αυτοκίνητο. Ούτως ώστε κατόπιν συνεννοήσεως, δεν ξέρω, σε εύλογο χρονικό διάστημα, να έρθει η υπηρεσία μας του Δήμου και να τα λαμβάνει αυτά από εδώ πέρα, να τα φορτώνει. Να υπάρχει αποκομιδή. Ούτως ώστε να μην τα πετάμε ούτε στα ρέματα, ούτε στη στροφή, ούτε σε κάποιο σημείο. Να πούμε ότι, γιατί ακριβώς αυτό που λέει ο κύριος Γιαννόπουλος, πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι στα απομακρυσμένα μέρη όπως είμαστε εμείς δεν είναι εύκολο ο Δήμος να ξεκινήσει, γιατί πήρα εγώ και έχω ένα στρώμα μόνο να πετάξω και να έρθει το αυτοκίνητο από το Δήμο Σπάρτης να πάρει ένα στρώμα. Μέσα στη Σπάρτη φυσικά και γίνεται. Οπότε εδώ πρέπει να οργανωθούμε κάπως διαφορετικά. Δηλαδή να τα συγκεντρώνουμε σε ένα σημείο που θα συμφωνηθεί με το Δήμο και θα είναι σε εισαγωγικά αδειοδοτημένο, όχι επίσημα αλλά συμφωνημένο. Και μετά θα έρχεται ο Δήμος σε τακτά διαστήματα, θα δούμε ανάλογα με